Μάλιστα κύριοι, δείτε που τρέχει, που κυλάει ο τροχός μόνος του. Μόνος του κυλάει ο τροχός, αγαπητοί. Επικίνδυνος ρε Μιχάλη τώρα. Όχι, δεν είναι. Ναι, μα που τα ποθές μπορεί να μάθει, ναι. Τσάμε πρέπει να τώρα πρέπει να γίνει ένα μέτρο. Ναι ρε, ναι, τσάμε. Δείτε κυρίες και κύριοι, το αλακάτι είναι εδώ. Και τώρα θα γίνει η διάσωση με το χέρι. Θα τη φέρω κάτω τη δική μου ρε, θα σε τραβήσω ρε. Ένα λεπτό να το πιάω για να τα δείξω. Έχω ποντό σαπάνι νομίζω. Έλα ρε, να φύγει. Κάνε καλά. Μάλιστα χέρι με χέρι, το ένα χέρι είναι το άλλο. Και τα δυο το πρόσωπο. Λες και πιάνω σας στο βίντεο. Και τη βγάλαμε έξω αγαπητοί.